Τι έγινε, ρε παιδιά? What happened here? Οπα. Τι έγινε, ρε παιδιά? Τι έγινε, ρε παιδιά? Τι έγινε, ρε παιδιά? Οπα. Τι έγινε, ρε παιδιά? Τι έγινε, ρε παιδιά? Μας την πέσανε? Τι έγινε, ρε παιδιά? Τι έγινε, ρε παιδιά, εδώ πέρα? Τι σκουπίδο τόπος είναι αυτός, Τι έγινε, ρε παιδιά? Τόση επιτυχία έχουμε απόψε. Τι έγινε, ρε παιδιά? Της άλεψε τελείως αυτή, ναι. Τι έγινε, ρε παιδιά? Αρέσω πολύ. Τι έγινε, ρε παιδιά? Πού τα μάθω όλα αυτά? Τι έγινε, ρε παιδιά? Μας βγήκανε και από πάνω τώρα. Τι έγινε, ρε παιδιά? Πώς πάει έτσι ο πολυμηχανός? Τι έγινε, ρε παιδιά? Τι έγινε, ρε παιδιά? Τι έγινε, ρε παιδιά? Βρήκα υλικό για επανάσταση? Τι έγινε, ρε παιδιά? Μας δουλεύει και από πάνω. Τι έγινε, ρε παιδιά? Γιατί σκοτίνιας έτσι? Τι έγινε, ρε παιδιά? Γιατί είπες τι τρελή εγώ? Γιατί δεν είσαι καλά? Γιατί δεν είσαι καλά? Πού έχω μπλέξει? Τι έγινε, ρε παιδιά? Γιατί με φορτώσανε έτσι σήμερα τώρα?